Το νέο σχέδιο δράσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την κυκλική οικονομία περιλαμβάνει πρωτοβουλίες για ολόκληρο τον κύκλο ζωής των προϊόντων, από τον σχεδιασμό και την κατασκευή έως την κατανάλωση, την επισκευή, την επαναχρησιμοποίηση, την ανακύκλωση και την επαναφορά των πόρων στην οικονομία. Εισάγει νομοθετικά και μη νομοθετικά μέτρα και στοχεύει σε τομείς στους οποίους η δράση σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης προσφέρει προστιθέμενη αξία. Όπως αναφέραμε, αυτό το σχέδιο δράσης βρίσκεται στο επίκεντρο της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, η οποία αποτελεί τον χάρτη πορείας της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την κλιματική ουδετερότητα. Άλλωστε, οι μισές από τις συνολικές εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου οφείλονται στην εξόρυξη και την επεξεργασία των πόρων. Οπότε, είναι εμφανές ότι δεν είναι δυνατόν να επιτευχθεί έως το 2050 ο στόχος της κλιματικής ουδετερότητας χωρίς μετάβαση σε μια πλήρως κυκλική οικονομία. Στόχος του σχεδίου δράσης είναι η μείωση του ενωσιακού αποτυπώματος κατανάλωσης και ο διπλασιασμός της κυκλικής χρήσης των υλικών στην Ευρωπαϊκή Ένωση την επόμενη δεκαετία. Και αυτό θα πραγματοποιηθεί σε πλήρη συνεργασία με τα ενδιαφερόμενα μέρη και τις επιχειρήσεις. Όπως αναφέρεται στο σχέδιο, η εφαρμογή φιλόδοξων μέτρων για την κυκλική οικονομία στην Ευρώπη μπορεί να αυξήσει το ΑΕΠ της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά επιπλέον 0,5% έως το 2030 και να δημιουργήσει περίπου 700.000 νέες θέσεις εργασίας. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, ποια μέτρα προβλέπονται για τα προϊόντα? Επί του παρόντος, πολλά προϊόντα παθαίνουν βλάβη υπερβολικά γρήγορα, δεν μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν, να επισκευαστούν ή να ανακυκλωθούν ή μπορούν να χρησιμοποιηθούν μόνο μία φορά. Αυτό το γραμμικό μοντέλο παραγωγής και κατανάλωσης, δηλαδή αγορά, παραγωγή, χρήση και απόρριψη, δεν παρέχει στους παραγωγούς κίνητρα για να καταστήσουν τα προϊόντα τους περισσότερο βιώσιμα. Το πλαίσιο πολιτικής για βιώσιμα προϊόντα έχει ως στόχο να αλλάξει αυτή την κατάσταση με δράσεις που θα καταστήσουν τα πράσινα προϊόντα συνήθη πρακτική. Οι κανόνες θα έχουν επίσης ως στόχο να ανταμείβουν τους κατασκευαστές προϊόντων με βάση τις επιδόσεις τους ως προς τη βιωσιμότητα και να συνδέουν τα υψηλά επίπεδα επιδόσεων με κίνητρα. Το νέο πλαίσιο πολιτικής για βιώσιμα προϊόντα περιλαμβάνει 3 βασικές συνιστώσεις δράσης. Πρώτον, για τον σχεδιασμό των προϊόντων, δεύτερον, για την ενδυνάμωση των καταναλωτών και τρίτον, για την ενίσχυση της βιωσιμότητας των μεθόδων παραγωγής. Βλέπουμε επίσης τις αλυσίδες αξίας των βασικών προϊόντων για τις οποίες το σχέδιο προτείνει συγκεκριμένα μέτρα. Αυτές είναι τα ηλεκτρονικά προϊόντα, οι ηλεκτρικές στήλες και τα οχήματα, συσκευασία, τα πλαστικά, τα κλωστοϊφαντουργικά προϊόντα, οι κατασκευές και τα κτίρια, τα τρόφιμα, το νερό και οι θρεπτικές ουσίες. Για παράδειγμα, το σχέδιο δράσης προτείνει τη δρομολόγηση πρωτοβουλίας για την κυκλικότητα των ηλεκτρονικών προϊόντων με στόχο την προώθηση της μεγαλύτερης διάρκειας ζωής των προϊόντων μέσω της δυνατότητας επαναχρησιμοποίησης και επισκευής, καθώς και της δυνατότητας αναβάθμισης των εξαρτημάτων και του λογισμικού, ώστε να αποφεύγεται η πρόωρη απαξίωση. Επίσης, όσον αφορά τα τρόφιμα, εκτιμάται ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 20% του συνόλου των παραγόμενων τροφίμων χάνεται ή απορρίπτεται. Στο πλαίσιο της ενωσιακής στρατηγικής από το αγρόκτημα στο πιάτο που είχαμε παρουσιάσει σε προηγούμενο σεμινάριο, καλύπτεται ολόκληρη η αξιακή αλυσίδα των τροφίμων, ώστε να εξασφαλίζεται η βιωσιμότητα του τομέα. Με την ενίσχυση των προσπαθειών για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, την προστασία του περιβάλλοντος και τη διατήρηση της βιοποικιλότητας. Άρα, ένα κυκλικό μέλλον για τα τρόφιμα είναι ζωτικής σημασίας. Ιδιαίτερα δεδομένου ότι τα 2 τρίτα του παγκόσμιου πληθυσμού προβλέπεται να ζουν σε πόλεις έως το 2050 και να καταναλώνουν το 80% του συνόλου των τροφίμων, οι αστικές περιοχές θα γίνουν μαζική παραγωγή αποβλήτων. Τα ενδιαφερόμενα μέρη και οι επιχειρηματίες πρέπει λοιπόν να διαδραματίσουν κεντρικό ρόλο στη διευκόλυνση της εκπαίδευσης σχετικά με τα απόβλητα, καθώς και στην ανάπτυξη λύσεων τόσο για τα αγροτικά όσο και για τα αστικά απόβλητα. Παρά τη σημασία τους, η απώλεια τροφίμων και τα απόβλητα τροφίμων
αποτελούν μόνο ένα μέρος μιας πολύ μεγαλύτερης πρόκλησης για τα απόβλητα. Όπως αναφέρεται, η συνεργασία μεταξύ βιομηχανιών και τομέων όπως τα τρόφιμα, η συσκευασία, η φιλοξενία, η εκπαίδευση και η πολιτική είναι το κλειδί για τη δημιουργία μιας πραγματικά κυκλικής οικονομίας. Όπως είχαμε δείξει και στο πρώτο σεμινάριο, εδώ, σε αυτή τη διαφάνεια, εστιάζουμε στο νέο μέτρο πολιτικής για τις συσκευασίες που υιοθετήθηκε τον Δεκέμβρη του 2022, το οποίο είναι ενταγμένο στην Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία και έχει τίτλο «Τέλος στις περιττές συσκευασίες, προώθηση της επαναχρησιμοποίησης και της ανακύκλωσης». Στόχος λοιπόν της Επιτροπής είναι να καταστήσει όλες τις συσκευασίες που διατίθενται στην αγορά της Ευρωπαϊκής Ένωσης επαναχρησιμοποιήσιμες ή ανακυκλώσιμες με οικονομικά βιώσιμο τρόπο έως το 2030. Στα επόμενα 4 slides θα σας παρουσιάσουμε ορισμένα ποσοστά χρήσης κυκλικών υλικών και ανακύκλωσης αστικών αποβλήτων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε αυτό το σχήμα απεικονίζεται το ποσοστό χρήσης κυκλικών υλικών στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η κατανομή ανά ομάδα υλικών μεταξύ των ετών 2010 και 2020. Το σχέδιο δράσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την κυκλική οικονομία αποσκοπεί στη μείωση της πίεσης στους φυσικούς πόρους και αναφέρει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να διπλασιάσει το ποσοστό χρήσης κυκλικών υλικών την επόμενη δεκαετία. Το ποσοστό χρήσης κυκλικών υλικών αντιπροσωπεύει την κυκλικότητα μιας οικονομίας και αναφέρεται στο μερίδιο της συνολικής ποσότητας υλικών που χρησιμοποιούνται στην οικονομία, το οποίο αντιστοιχεί σε ανακυκλωμένα απόβλητα. Η αύξηση χρήσης κυκλικών υλικών, είτε με την αύξηση της ποσότητας των ανακυκλωμένων αποβλήτων, είτε με τη μείωση της ποσότητας των χρησιμοποιούμενων υλικών, θα μειώσει την ποσότητα των πρωτογενών υλικών που εξάγονται για την παραγωγή, επίσης θα μειώσει δραστικά και τις σχετικές αρνητικές επιπτώσεις στο περιβάλλον και το κλίμα. Επιπλέον, η μείωση της εξάρτησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης από πρωτογενείς πόρους, συμπεριλαμβανομένων των εισαγόμενων υλικών, θα αυξήσει τη στρατηγική της αυτονομία, καθώς η Ευρωπαϊκή Ένωση θα αυξήσει την ικανότητά της να καλύπτει τις δικές της ανάγκες, χωρίς να εξαρτάται από χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παρόλο όμως που η χρήση κυκλικών υλικών στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυξήθηκε ελαφρώς την τελευταία δεκαετία, συγκεκριμένα από 10,8% το 2010 σε 12,8% το 2020, το ποσοστό εξακολουθεί να θεωρείται χαμηλό. Σε γενικές γραμμές, οι στρατηγικές κυκλικής οικονομίας που στοχεύουν στη διατήρηση της αξίας και την παράταση της διάρκειας ζωής των υλικών μειώνουν την κατανάλωση και κατά συνέπεια μειώνουν τις επιπτώσεις στο περιβάλλον και το κλίμα. Η επίτευξη του στόχου διπλασιασμού της χρήσης κυκλικών υλικών θα σήμαινε αύξηση από 12,8% το 2020 σε 25,6% μέχρι το 2030. Αυτό είναι πιθανό να αποτελέσει μια μεγάλη πρόκληση, λαμβάνοντας υπόψη την πολύ μικρή μόνο αύξηση αυτού του ποσοστού κατά την προηγούμενη δεκαετία. Δεδομένης λοιπόν της κλίμακας αυτής της πρόκλησης, για την επίτευξη του στόχου της ΙΕΕ θα πρέπει να αυξήσει τόσο την ανακύκλωση όσο και να μειώσει την κατανάλωση υλικών. Σε αυτό το σχήμα τώρα απεικονίζεται το ποσοστό χρήσης κυκλικών υλικών αναχώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης μεταξύ των ετών 2010 και 2020. Παρατηρούνται, όπως μπορούμε να δούμε, σημαντικές διαφορές στα ποσοστά χρήσης κυκλικών υλικών μεταξύ των χωρών που κυμαίνονται από 30,9% στην Ολλανδία έως 1,3% στη Ρουμανία με στοιχεία του 2020. Αυτό αντανακλά σημαντικές διαρθρωτικές διαφορές στις δυνατότητες ανακύκλωσης των χωρών και στα επίπεδα κατανάλωσης υλικών. Σε 4 χώρες, δηλαδή στην Ολλανδία, στο Βέλγιο, στη Γαλλία και την Ιταλία, πάνω από το 20%, δηλαδή ο 1 στους 5 τόνους του υλικού που χρησιμοποιήθηκε ήταν ανακυκλωμένο υλικό. Οι χώρες με τα υψηλότερα ποσοστά χρήσης κυκλικών υλικών έχουν τόσο υψηλές ικανότητες ανακύκλωσης όσο και χαμηλά επίπεδα κατανάλωσης υλικών.
Η Ευρωπαϊκή Ένωση στοχεύει, όπως είπαμε, να διπλασιάσει τη χρήση ανακυκλωμένων υλικών όσον αφορά το μερίδιό του στη συνολική ποσότητα υλικών που χρησιμοποιούνται από την οικονομία μεταξύ του 2020 και του 2030. Καθώς αυτό ορίζεται στο σχέδιο δράσης για την κυκλική οικονομία. Η αύξηση λοιπόν του ποσοστού χρήσης κυκλικών υλικών θα μειώσει την εξόρυξη φυσικών πόρων και τις σχετικές περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Βλέπουμε λοιπόν πως ορισμένες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης παρουσιάζουν ελπιδοφόρα αποτελέσματα. Σε αυτό το σχήμα απεικονίζονται τα ποσοστά ανακύκλωσης στην Ευρώπη ανά ρεύμα αποβλήτων. Τα ποσοστά ανακύκλωσης των αστικών αποβλήτων, των αποβλήτων συσκευασίας και των αποβλήτων ηλεκτρικού και ηλεκτρονικού εξοπλισμού, γνωστά και ως WEEE, Waste from Electrical and Electronic Equipment δηλαδή, τα οποία αποτελούν σημαντικές πηγές δευτερογενών υλικών και κρίσιμων πρώτων υλών, αυξάνονται σιγά σιγά στην Ευρώπη. Γεγονός που υποδηλώνει μια κίνηση προς τη χρήση των αποβλήτων ως πόρου για μια πιο κυκλική οικονομία. Η πρόοδος που σημειώθηκε για 3 βασικά ρεύματα αποβλήτων, συσκευασίες, αστικά απόβλητα και ηλεκτρικά και ηλεκτρονικά απόβλητα δηλαδή, ήταν σημαντικότερη από την πρόοδο στη συνολική ανακύκλωση. Αυτό αντικατοπτρίζει τη σημασία των ισχυρών πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, συμπεριλαμβανομένων των στόχων ανακύκλωσης για την προώθηση βελτιώσεων στη διαχείριση των αποβλήτων, καθώς και τα 3 ρεύματα αποβλήτων αποτελούν βασικούς τομείς στόχευσης των πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ωστόσο, τα ποσοστά ανακύκλωσής τους εξακολουθούν να είναι κάτω από το ίμιση των παραγόμενων αποβλήτων, με εξαίρεση τις συσκευασίες, οι οποίες έφτασαν το 64% το 2020. Οι στόχοι λοιπόν της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη διαχείριση των αποβλήτων αποτελούν βασικούς μοχλούς για την αύξηση των ποσοστών ανακύκλωσης. Για παράδειγμα, η Οδηγία για τα Απόβλητα Ηλεκτρικού και Ηλεκτρονικού Εξοπλισμού θέτει στόχους για τη χωριστή συλλογή και ανακύκλωση των ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών αποβλήτων. Η Οδηγία Πλαίσιο για τα Απόβλητα περιλαμβάνει στόχους για την ανακύκλωση και την προετοιμασία για επαναχρησιμοποίηση των αστικών αποβλήτων. Και η Οδηγία για τις συσκευασίες και τα απόβλητα συσκευασίας ορίζει στόχους για την ανακύκλωση των αποβλήτων συσκευασίας. Συνολικά, η νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα απόβλητα περιλαμβάνει περισσότερους από 30 δεσμευτικούς στόχους για την περίοδο 2015 έως 2030. Σε αυτό το σχήμα τώρα απεικονίζονται τα ποσοστά ανακύκλωσης αστικών αποβλήτων στην Ευρωπαϊκή Ένωση αναχώρα μεταξύ των ετών 2004 και 2020. Οι περισσότερες από τις εξεταζόμενες χώρες έχουν αυξήσει σημαντικά τα ποσοστά ανακύκλωσης των αστικών αποβλήτων τους από το 2004, γεγονός που υποδηλώνει σημαντικές βελτιώσεις στη διαχείριση των αποβλήτων. Ωστόσο, η διαφορά στις επιδόσεις ανακύκλωσης των αστικών αποβλήτων μεταξύ των χωρών με τα υψηλότερα και τα χαμηλότερα ποσοστά ανακύκλωσης είναι μεγάλη. Το 2020 τα ποσοστά κυμαίνονταν από 70% στη Γερμανία έως 11% στη Μάλτα. 8 χώρες, και συγκεκριμένα η Γερμανία, η Αυστρία, η Σλοβενία, η Ολλανδία, η Ελβετία, το Λουξεμβούργο, το Βέλγιο και η Ιταλία, πέτυχαν κατά φθήνουσα σειρά ποσοστά ανακύκλωσης 50% ή υψηλότερα, ενώ άλλες 7 χώρες ανακύκλωσαν λιγότερο από 20% των αστικών αποβλήτων. Ωστόσο, αρκετές χώρες με σχετικά χαμηλά ποσοστά ανακύκλωσης σημείωσαν μικρή πρόοδο τα τελευταία 15 χρόνια. Ως αποτέλεσμα, το 2018, 14 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης εντοπίστηκαν να κινδυνεύουν να μην επιτύχουν το στόχο ανακύκλωσης για το 2020 που έχει τεθεί στην Οδηγία Πλαίσιο για τα Απόβλητα, δηλαδή ανακύκλωση 50% συγκεκριμένων υλικών στα οικιακά και παρόμοια απόβλητα, και δυστυχώς σε αυτές βρίσκεται και η Ελλάδα που, όπως δείχνει το σχήμα, παρουσιάζει την 4η χειρότερη επίδοση. Επομένως, το ποσοστό ανακύκλωσης αποβλήτων, το ποσοστό των παραγόμενων αποβλήτων που ανακυκλώνεται αυξάνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση λόγω των δεσμευτικών στόχων της για την ανακύκλωση, γεγονός που υποδηλώνει πρόοδο προς την κατεύθυνση της χρήσης περισσότερων αποβλήτων ως πόρων
και της επίτευξης μιας κυκλικής οικονομίας. Ωστόσο, ο ρυθμός προόδου επιβραδύνεται, ενώ η επίτευξη μιας κυκλικής οικονομίας και η βελτίωση των περιβαλλοντικών επιδόσεων της διαχείρισης αποβλήτων απαιτεί ταχύτερο ρυθμό προόδου, καθώς η πλειονότητα των αποβλήτων καταλήγει σε διαδικασίες απόρριψης όπως η καύση και η υγειονομική ταφή. Ολοκληρώνοντας αυτή την ενότητα, εδώ παρουσιάζουμε τους δείκτες κυκλικής οικονομίας, χωρισμένους σε 4 κατευθύνσεις άξονες δράσης. Καταρχήν, μπορείτε να ανατρέξετε σε αυτό το link που βλέπετε στη διαφάνεια. Κάποια βέβαια δεδομένα είναι διαθέσιμα μόνο για το σύνολο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι για τα κράτη-μέλη ξεχωριστά. Περνώντας στους άξονες, ο πρώτος άξονας είναι η παραγωγή και η κατανάλωση. Οι δείκτες που περιλαμβάνονται σε αυτόν τον άξονα είναι αυτάρκεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε πρώτες ύλες, πράσινες δημόσιες συμβάσεις, παραγωγή αστικών αποβλήτων ανακάτοικο, παραγωγή αποβλήτων εξαιρουμένων των μεγάλων ορυκτών αποβλήτων αναμονάδα ΑΕΠ, παραγωγή αποβλήτων εξαιρουμένων των μεγάλων ορυκτών αποβλήτων αναοικιακή κατανάλωση υλικών και τα απόβλητα τροφίμων, όπου ο δείκτης μετρά τα απόβλητα που παράγονται κατά την παραγωγή, τη διανομή και την κατανάλωση τροφίμων. Ο δεύτερος άξονας είναι η διαχείριση των αποβλήτων. Οι δείκτες που περιλαμβάνονται σε αυτόν τον άξονα είναι ποσοστό ανακύκλωσης δημοτικών αποβλήτων, ποσοστό ανακύκλωσης όλων των αποβλήτων εκτός των μεγάλων ορυκτών αποβλήτων. Στην ανακύκλωση ανάκτηση για συγκεκριμένα ρεύματα αποβλήτων περιλαμβάνεται το ποσοστό ανακύκλωσης των συνολικών συσκευασιών, το ποσοστό ανακύκλωσης των πλαστικών συσκευασιών, το ποσοστό ανακύκλωσης των ξύλινων συσκευασιών, το ποσοστό ανακύκλωσης των ηλεκτρονικών αποβλήτων και στην ανακύκλωση βιοαποβλήτων περιλαμβάνεται το ποσοστό ανάκτησης αποβλήτων κατασκευών και κατεδαφίσεων. Ο τρίτος άξονας είναι οι δευτερογενείς πρώτες ύλες. Οι δείκτες που περιλαμβάνονται σε αυτόν τον άξονα είναι στη συμβολή των ανακυκλωμένων υλικών στη ζήτηση πρώτων υλών τα ποσοστά εισρωών ανακύκλωσης στο τέλος του κύκλου ζωής, το ποσοστό χρήσης κυκλικών υλικών, στο εμπόριο ανακυκλώσιμων πρώτων υλών οι εισαγωγές από χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι εξαγωγές προς χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης και το εμπόριο εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και ο τέταρτος άξονας είναι η ανταγωνιστικότητα και η καινοτομία. Οι δείκτες που περιλαμβάνονται σε αυτόν τον άξονα είναι ιδιωτικές επενδύσεις, θέσεις εργασίας και ακαθάριστη προστιθέμενη αξία που σχετίζονται με τους τομείς της κυκλικής οικονομίας. Οι ακαθάριστες επενδύσεις σε υλικά αγαθά, τα απασχολούμενα άτομα, η προστιθέμενη αξία σε κόστος συντελεστή και ο αριθμός διπλωμάτων ευρεσιτεχνίας που σχετίζονται με την ανακύκλωση και τις δευτερογενείς πρώτες ύλες.